Μπορεί ο καταβλισμός των μεταναστών στην οδό Ευρώτα να γκρεμίστηκε και πολλοί να πίστευαν ότι το πρόβλημα θα λυνόταν και οι μετανάστες θα εξαφανίζονταν. Όμως συνέβη ακριβώς το αντίθετο. Κοιτάξτε τώρα πόσους μικρούς καταβλισμούς έχουν δημιουργήσει οι μετανάστες σε όλη την Πάτρα. Πλατεία Δροσοπούλου, περιοχή Αγίου Διονυσίου. Εμείς δεν θέλω έτσι ζωή. Εμείς θέλω καλό ζωή. Εμείς άνθρωπος. Κατάλαβες. Αμαξοστάσιος, Παπαφλέσσα και Άγιος Διονύσιος. Φάρος. Εθνική Οδός Πατρών Αθηνών λίγο πριν την Κανελοπούλου. Και τώρα και στο Ζαβλάνι. Εκεί οι μετανάστες έχουν επιλέξει και μένουν και σε εγκαταλελειμμένα σπίτια ή ακόμη και διαμερίσματα, στα οποία όπως τονίζουν οι κάτοικοι διαμένουν αρκετά άτομα μαζί και δίνουν στους ιδιοκτήτες ένα αρκετά υψηλό ενοίκιο. Και στην Πάτρα έχουν οι άνθρωποι αυτοί μένουν και εδώ στο Ζαβλάνι έχουμε, πραγματικά υπάρχει πρόβλημα. Ούτε για αυτούς είναι ωραίο, αλλά ούτε και για μας. Ξέρετε, η πείνα δεν αντέχεται. Είναι πρόβλημα. Πάει ο Κοσμάκης όπου τον εμπολέψει και εμπολεύεται. Αυτό που μπορεί να παρατηρήσει κάποιος είναι ότι οι αλλοδαποί έχουν αυξηθεί και κανείς δεν ενδιαφέρεται όχι μόνο για τους πατρινούς αλλά και για τους ίδιους τους μετανάστες. Και μπορεί η αντιδημαρχία για το θέμα των μεταναστών να υπάρχει, όμως φως στο τούνελ δεν έχουμε δει. Και όσο δεν βλέπουμε, τόσο οι Αφγανοί πρόσφυγες θα δημιουργούν όλο ένα και περισσότερους καταβλισμούς σε διάφορες συνοικίες. Και ας μην είναι κοντά στο λιμάνι. Κάτι που δείχνει πως ήρθαν για να μείνουν.